αγώγημα προϊόντα. Άρα εδώ πρέπει να κάτσουμε και να το σκεφτούμε. Γι' αυτό σήμερα έχουμε έναν άνθρωπο που γνωρίζει πάρα πολύ καλά και έγινε και ένα συνέδριο πριν από λίγες ημέρες από την Ένωση Ελληνικών Εταιριών Αναδυόμενων Τεχνολογιών. Έχουμε τον κύριο Δόκτωρ Εμμανουήλ Ζερβάκη, είναι ο πρόεδρος της Ένωσης Ελληνικών Εταιριών Αναδυόμενων Τεχνολογιών και τον ευχαριστώ πάρα πολύ που είναι σήμερα κοντά μας, γιατί ήθελα έτσι να κλείσουμε αυτή τη χρονιά. Κύριε Ζερβάκη, καλή σας ημέρα. Καλημέρα σας και χρόνια πολλά σε εσάς και τους ακροατές σας. Χρόνια πολλά. Πόσο σημαντική είναι η επένδυση στην καινοτομία, στις αναδυόμενες τεχνολογίες και πού βρίσκεται η χώρα μας σε αυτό το κομμάτι? Η επένδυση είναι σημαντική και είναι ξεκάθαρα σε ένα μεγαλύτερο ευρωπαϊκό πλαίσιο, όπου και η Ευρώπη πλέον έχει συνειδητοποιήσει ότι υπάρχει έλλειψη καινοτομίας και πρέπει να γίνουν πολύ μεγάλες επενδύσεις, ιδίως στον χώρο των μικροκυκλωμάτων και της τεχνητής νοημοσύνης, για να μπορέσουμε να φέρουμε πίσω κομμάτι της παραγωγής και της ανάπτυξης σε αυτούς τους τεχνολογικούς τομείς. Είναι τόσο μεγάλη ζήτηση για τα μικροκυκλώματα, τα οποία χρησιμοποιούνται παντού, δηλαδή από υπολογιστικά κέντρα, δορυφόρους, αυτοκινητοβιομηχανία, φορτίες συσκευές. Είναι τόσο μικρή η παραγωγή τους μέσα στην Ευρώπη, είναι μονοψήφιο το νούμερο, δυστυχώς είμαστε περίπου στο 8-9%. Η μεγαλύτερη παγκόσμια παραγωγή είναι αυτή τη στιγμή στην Άπο Ανατολή, δηλαδή Ταϊβάν, Κορέα, Κίνα. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, και λόγω των γεωπολιτικών εξελίξεων, η Ευρώπη και συνεπακόλουθα και η Ελλάδα συνειδητοποίησαμε ότι έχουμε πολύ δύσκολη πρόσβαση στους νεογούς, οπότε έχουν αρθεί δράσεις που στην Ευρώπη τις ονομάζουμε EU Chips Act, δηλαδή δράση για μικροκυκλώματα, ώστε να φέρουμε πίσω την παραγωγή στην Ευρώπη. Τώρα στην Ελλάδα το οικοσύστημα των νεαγών αναδυόμενων τεχνολογιών έχει ξεκινήσει περίπου πριν 20 χρόνια, όταν και ιδρύθηκε η Ένωση Αναδυόμενων Τεχνολογιών. Μετά από 20 χρόνια το οικοσύστημα έχει εξελιχθεί, δηλαδή πλέον υπάρχουν πάνω από 80 εταιρείες που βρίσκονται εδώ στην Ελλάδα. Αυτές οι εταιρείες, να σημειώσουμε ότι δεν είναι απαραίτητα ελληνικές, νεοφυείς ή μικρομεσαίες. Πλέον υπάρχουν και μεγάλες πολυεθνικές που έχουν κέντρα έρευνας και ανάπτυξης στην Ελλάδα και αναπτύσσουν τεχνολογίες και προϊόντα από την Ελλάδα. Οπότε το σύστημα μας το οικοσύστημα των αναδυόμενων τεχνολογιών είναι υπαρκτό στην Ελλάδα. Θέλει ενίσχυση, κύριε Ζερβάκη? Πιστεύετε ότι πρέπει να επενδύσουμε? Η Ελλάδα μπορεί να γίνει ανταγωνιστική? Γιατί έχουμε και το προσωπικό και τους ανθρώπους, δηλαδή και το μυαλό, θέλω να πω. Δηλαδή υπάρχουν και στα πανεπιστήμια μας βγαίνουν τέτοιοι άνθρωποι, πάνε στο εξωτερικό. Και έτσι, δηλαδή μπορεί να είναι μια λύση η επένδυση σε αυτόν τον τομέα της οικονομίας? Είναι ξεκάθαρο και για να τονίσω ότι σε αυτό που λέτε έχετε δίκιο, ότι έχουμε προσωπικό υψηλής ποιότητας. Γι' αυτό και γίνονται αυτές οι εξαγορές εδώ στην Ελλάδα. Όταν έρχονται μεγάλοι τεχνολογικοί κολοσσοί όπως Qualcomm, Nvidia, Broadcom, Renesas, Cadence, είναι ορισμένα από τα ονόματα που αναφέρω πολυεθνικών που έχουν κέντρα έρευνας και ανάπτυξης, είναι επειδή ακριβώς αναγνωρίζουν αυτό το δυναμικό που υπάρχει στην Ελλάδα και την πιθανότητα εξέλιξης. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να επενδύσουμε σε αυτές τις τεχνολογίες. Μιλάμε για τεχνολογίες που είναι οριζόντιες βασικές τεχνολογίες, αυτό που λέμε deep tech, γιατί δεν έχουν εφαρμογή μόνο σε μια συγκεκριμένο market. Βρίσκουν εφαρμογές παντού, όπως ανέφερα πριν, από δορυφόρους και αμυντικά συστήματα μέχρι πλοία, αυτοκίνητα και υπολογιστικά κέντρα. Και ουσιαστικά έχουν ονομαστεί όλες αυτές τις τεχνολογίες και τα μικροκυκλώματα ιδιαίτερα το νέο πετρέλαιο της οικονομίας. Γιατί χωρίς αυτό τελικά η οικονομία δεν μπορεί να προχωρήσει, δεν μπορούμε να κάνουμε ψηφιακό μετασχηματισμό, δεν μπορούμε να έχουμε υπολογιστικά κέντρα για να τρέχουν οι αλγόριθμοι τεχνητής νοημοσύνης. Άρα είναι πολύ βασικό. Εμείς σαν χώρα, από την τεχνολογική αλυσίδα αξίας, αυτή τη στιγμή είμαστε πάρα πολύ δυνατοί στο κομμάτι του σχεδιασμού των μικροκυκλωμάτων. Αυτό που σίγουρα λείπει αυτή τη στιγμή από τη χώρα είναι το κατασκευαστικό κομμάτι. Και όταν μιλάμε για ένα μετασχηματισμό της Ελλάδας σε πιο παραγωγικό μοντέλο, είναι δεδομένο και ότι και σε αυτό το τομέα πρέπει να γίνουν επενδύσεις
που να έχουν κατεύθυνση πλέον και προς την παραγωγή. Κύριε Ζερβάκη, εδώ μας είπατε, στο σχεδιασμό είμαστε δυνατοί, αλλά είμαστε ελληματικοί στο θέμα της παραγωγής για να δημιουργήσουμε και την υπεραξία. Λείπει αυτό. Άρα εδώ σε αυτό, για να το καλύψουμε, τι χρειάζεται? Πολιτική βούληση, χρειάζεται νομοθετικό πλαίσιο, χρειάζονται κάποιοι πόροι να διοχετευτούν σε αυτόν τον τομέα, τον αναπτυξιακό? Καταρχήν να πω ότι το πρώτο μεγάλο ορόσημο έχει γίνει φέτος, όπου δημιουργήθηκε το Κέντρο Ικανοτήτων Ημιαγών εδώ στην Ελλάδα. Είναι ένα από τα 30 κέντρα ημιαγών που δημιουργήθηκαν μέσα στο 25 σε όλη την Ευρώπη, με σκοπό ακριβώς να βοηθήσουν την περαιτέρω ανάπτυξη του οικοσυστήματος. Άρα αυτό σαν Ελλάδα και η Χετία σαν συντονιστής αυτού του κέντρου ικανοτήτων έχουμε κάνει το πρώτο βήμα. Το δεύτερο βήμα, που είμαστε σε συνεργασία με το Υπουργείο Ανάπτυξης και τη Γενική Γραμματεία Βιομηχανίας, είναι πλέον να έχουμε κατάρτιση εθνικής στρατηγικής για τα μικροκυκλώματα. Αυτή τη στιγμή γίνονται οι αναλύσεις για το που είναι το σύστημα ημιαγών εδώ στην Ελλάδα. Η Χετία έχει αναλάβει και την πρωτοβουλία να τρέξει τις αντίστοιχες μελέτες και σε συνεργασία με το Υπουργείο Ανάπτυξης σε λίγους μήνες να έχουμε την εθνική στρατηγική. Γιατί είναι σημαντική η εθνική στρατηγική? Γιατί μετά θα επιτρέψει στην πολιτεία να αναλάβει πρωτοβουλίες και δράσεις για να υλοποιηθεί αυτή η στρατηγική και πιο συγκεκριμένα για να έχουμε ένα εθνικό πρόγραμμα για μικροκυκλώματα. Εμείς σαν Χετία έχουμε δώσει ήδη τις κατευθύνσεις στις οποίες πρέπει να κινηθεί αυτό το εθνικό πρόγραμμα για μικροκυκλώματα, το οποίο θα κινηθεί σε 4 διαφορετικούς πυλώνες. Ο ένας πυλώνας θα είναι σίγουρα η ανάπτυξη του ταλέντου, το οποίο αυτή τη στιγμή είναι η μεγαλύτερη πρόκληση για την περαιτέρω ανάπτυξη του οικοσυστήματος, όχι μόνο στην Ελλάδα και σε παγκόσμια κλίμακα. Η δεύτερη θα είναι οι πιλωτικές γραμμές, αυτό που σας είπα πριν, ότι πρέπει να γυρίσουμε σε πιο παραγωγικό μοντέλο. Το τρίτο είναι έργα έρευνας και ανάπτυξης μεταξύ της βιομηχανίας και των ακαδημαϊκών και πανεπιστημιακών ιδρυμάτων, γιατί πρέπει να γεφυρωθεί και το χάσμα που υπάρχει μεταξύ αυτών των δύο φορέων. Και το τέταρτο είναι να γίνουν επενδύσεις πάνω σε αυτές τις τεχνολογίες. Όλοι αυτοί οι πυλώνες θα πρέπει να είναι μέσα στο εθνικό πρόγραμμα και ουσιαστικά μέσα από αυτό η πολιτεία θα δώσει κίνητρα τόσο σε ελληνικές εταιρείες όσο και σε εταιρείες που βρίσκονται αυτή τη στιγμή εκτός Ελλάδας για περισσότερες επενδύσεις στον κλάδο. Και είναι δεδομένο, όπως το αναφέρετε και στην αρχή του προλογού σας, ότι οποιαδήποτε επένδυση γίνεται σε ανανεώσιμες τεχνολογίες έχει πολλαπλά ωφέλη σε όλη την κοινωνία και την οικονομία μιας χώρας. Κύριε Ζερβάκη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα πολύ σημαντικά που είπαμε. Ελπίζω και εύχομαι, νομίζω ότι είναι το μέλλον και το παρόν βέβαια, γιατί μας είπατε ότι έχουν γίνει βήματα, γιατί το μέλλον ξεκινάει από το παρόν και τις αποφάσεις του παρόντος, γιατί έτσι το καθορίζουμε, και ελπίζω ότι αυτό το project πρέπει να πετύχει για τη χώρα και το εύχομαι, γιατί είναι το πιο ανταγωνιστικό κομμάτι της παγκόσμιας οικονομίας που μπορεί να παίξει πολύ σημαντικό ρόλο και η χώρα μας. Βέβαια. Σας ευχαριστώ πολύ. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά, να είστε καλά. Καλή χρονιά. Πάμε να ακούσουμε ένα τραγουδάκι και να επιστρέψουμε.